Αγαπημένες μου ψυχές, δεν ξέρω από πού να αρχίσω και πώς να αρχίσω και τι να πω πρώτα και τι να πω δεύτερο. Πολλά στριφογυρίζουν στο μυαλό μου. Ένα είναι το πραγματικό, το θετικό, η αλήθεια. Το πράγμα φαίνεται μονάχο του. Δεν θέλει άλλη εξήγηση ευρυτέρα. Εδώ που έρχομαι με τη συνοδεία μου, με έλκει κάτι το οποίο να το ερμηνεύσω, θα το ερμηνεύσω ολίγον τι. Το ολόκληρο δεν μπορεί κανένας να το ερμηνεύσει. Στα κατουνάκια βρισκόμαστε και μέρα νύχτα βρισκόμαστε στη Σημόπετρα και στην Ορμήλια. Το πράγμα δείχνει ότι η ψυχή παίρνει, η ψυχή ανεβάζεται πιο ψηλά όταν έρχεται νοερός και εδώ και στην Ορμήλια. Στην πανήγυρη των Θωμάδων, επειδή δεν συχνάζω σε πανηγύρες, επειδή το πράγμα είναι ησυχαστικό, δεν πήγα στην Αγρυπνία, πήγα στο απόγευμα στο μνημόσυνο. Δεν έλαβα μέρος ούτε στον Εσπερινό ούτε στο μνημόσυνο, αλλά υπάρξα απ' έξω. Στο τέλος, στην τράπεζα που μιλήσαμε και έρχεται ο γέροντας, ο πατήρ Κυπριανός, λέει, θα πεις 2 λόγια στους πατέρας. Μα πώς να μιλήσω εγώ τώρα, ούτε ιεροκήρυκας είμαι, ούτε και κανένας μορφωμένος, ένας αγράμματος είμαι, δεν ξέρω και τους τρόπους συμπεριφοράς έχω ξεχάσει και την ελληνική γλώσσα πολλές φορές δεν μπορώ να την ομιλήσω. Θέλω να βρω μία λέξη να αποδώσω το νόημα το οποίο αισθάνομαι μέσα μου και δεν τη βρίσκω. Τέλος πάντων ήρθα για δευτέρα φορά, δίπλα μου καθόταν ο πάτερ Πολύκαρπος τους ερωτής. Λέω, γέροντα, δώσ' μου την ευχή σας να πω κάτι λόγια, διότι τώρα γιορτάζουν το ξενό. Έφερα ως παράδειγμα, επειδή ομιλώ μάλλον σε υποτακτικούς, και ήσαν και άλλοι άνθρωποι μορφωμένοι, πρωτοσύγγελοι, ιερομόναχοι, ηγούμενοι. Αλλά ως επιτοπλίστων ομιλούσα σε υποτακτικούς και έβρινα τρόπον των λόγων της υπακοής. Και ο γέροντάς μας, ο γέροντας ήταν των άκρων της ησυχίας και της νοεράς προσευχής, δεν μας παρότρινε, δεν μας τρόπον να μας καθοδηγούσε ή στην ησυχία ή στην νοερά προσευχή, όχι, ή στην υπακοή. Από την υπακοή βγαίνει η προσευχή, από την προσευχή βγαίνει κατόπιν η θεολογία. Δεν ήθελησα να πω ατομικά μου, διότι βγαίνει και το όνομά μου και βρίσκω ενόχληση από τους διαφόρους επισκέπτες. Επειδή όμως εδώ βρίσκεται το κλίμα μας μάλλον οικογενειακό, γι' αυτό θα πω και εγώ έτσι ατομικό πράγμα. Και από εκεί φαίνεται ότι θέλεις να βρεις προσευχή, θέλεις να όταν προσεύχεσαι να έχεις λάτρεια, θέλεις να έχεις τρόπο να βρεις τον δρόμο της καλογερικής ζωής, της σωτηρίας σου, είναι η υπακοή. Άμα κάνεις υπακοή, τότε θα βρεις τον δρόμο που σου οδηγεί στη σωτηρία σου. Και παλαιά το έχω πει, αλλά επειδή έχει πολύ δύναμη αυτό το ιστορικό που θα πω τώρα, γι' αυτό και πάλι το επαναλαμβάνω. Ο άλλος ο παραδερφός μου ήταν στην κουζίνα και εργοχειρούσε τα σφραγίδια. Εγώ ήμουν μέσα στο δωματιό μου και εγώ εργοχειρούσα το εργοχειρό μου. Βρισκόμουν όμως σε προσευχή, ενώ χαριτωμένη προσευχή, ώρα χάριτος. Και μου είπε ο άλλος ότι παπά η φωτιά έσβησε. Επειδή μαγειρεύαμε και φαΐ και έπρεπε να πάω εγώ με καυσόξυλα. Έπρεπε να πάω να αναζωοποιήσω τρόπον δυνατή φωτιά. Επειδή βρισκόμουν σε ώρα χάριτος και ευθύρας γνωρίζω ότι η χάρις μπορεί να έχει στον άνθρωπο να τον χαριτώσει 5 λεπτά. Μπορεί και ώρα.
μπορεί και 2 ώρες, μπορεί και 3 ώρες. Είπαμε το λογισμό μου τώρα που έχω τρόπον την άκροφη που είναι εκεί, ας φάω και πηγαίνω αργότερα όταν δω ότι η χάρις αρχίζει και συστέλλεται και ταπεινώνεται, τότε πηγαίνω και πιάνω τη φωτιά. Αυτό ήταν. Με το λογισμό μου διαλύθηκε η χάρις, η προσευχή και έμεινα ξύλο αφελέτη. Λέω τώρα τι έκανα? Και την παρακοή κέρδισα και την προσευχή έχασα. Τι σοφά, τι ορθά, τι πραγματικά μας το παραδίδουν Άγιοι Πατέρες. Πρώτα υπακοή και έπειτα προσευχή. Είχα προσευχή και δεν έκανε υπακοή και την έχασα. Εκείνη την ώρα μπορείς να σηκωθείς, να κάνεις την υπακοή σου, μπορεί εκείνη την ώρα τρόπο την Άγια προσευχή να ταλαντευτεί, αλλά έπειτα θα βρεις διπλάσια προσευχή. Δεν έκανε και την προσευχή έχασα και την παρακοή κέρδισα. Να λοιπόν ότι από την υπακοή η προσευχή και ο γέροντας αυτό είναι. Αλλά και οι Άγιοι Πατέρες αυτό λένε. Ήρθες πάτερ στο μοναστήρι σου να κάνεις υπακοή, δεν ήρθες για να προσευχηθείς. Όχι. Η προσευχή είναι αυτή η ίδια υπακοή την οποία θα κάνεις. Έκανες υπακοή, αυτή είναι η προσευχή σου. Σε διέταξε είτε ο ηγούμενος είτε ο άλλος ο αδερφός να κάνεις αυτή τη δουλειά. Πήγαινε. Πήγαινε. Όταν κάνεις αυτή την υπακοή, τότε να πούμε, όπως είπα και στους Δανειλαίους, διότι είπα στις ομάδες, λέω άλλη φορά δεν μπορώ να πάω σε πανηγύρι, διότι με προκαλούν πατέρες να πω λόγο πνευματικό. Μα δεν είναι και σωστό αυτό, τροποντινά εκείνη την ώρα πέσει ένα λόγο, πρέπει να και εγώ να προετοιμαστώ. Όταν κάνει κανένας υπακοή, πώς αναπαύεται η ψυχή του γέροντα. Αναπαύεται η ψυχή του γέροντα, αναπαύεται και ο Θεός. Κατά το Μέγα Βασίλειο λέει ότι η προσκύνη της εικόνος επί το πρωτότυπο διαβαίνει. Αυτό είναι και σε εμάς. Ανέπαυσες το γέροντά σου, ανέπαυσες το Θεό σου. Ο γέροντας είναι ο ορατός Θεός. Προσπάθησε ή να μην ένας μικρός λογισμός σε χωρίσει από το γέροντα. Αυτό έχω και πήρα που ένας λογισμός μικρός με χώρισε από την γερογεσή και με είδε σε απόσταση. Στο σπίτι μας πιο πάνω είναι ο Πάτερ Γεδόν, ο οποίος έχει τους αρχαγγέλους. Εκεί καθότανε ένας υποτακτικός, ο οποίος πήγε μάλλον να γυροκομίσει τους γέρους. Πότου Γεδόν. Αυτός ήταν παντρεμένος και επειδή τα είχε δαιμόνιο, τον χώρισε η γυναίκα του, πήγε στο Δαφνί τον Αθήνα και σε τέλος κατέληξε στους Παγενώρες. Λέει τουλάχιστον να πάω να σώσω την ψυχή μου να κάνω υπακοή. Εφόσον έκανε υπακοή στους γέρους, δεν φανερωνόταν το δαιμόνιο. Νύχτα πήγαινε κάτω στις αλικές, με το φρογκάρι πήγαινε και γύριζε στον καιρό της κατοχής ή να μαζέψει λίγο αλάτι, να το δώσει στην κερασά στα κελιά, να πάρει είτε κρεμμύδα είτε πατάτες, φασόλια. Και δεν έπαθε τίποτε. Όταν όμως μια αδερφή του, δεν θυμάμαι καλά, του έστειλε από την Αμερική $100, έβαινε στην τσέπη του η ιδιορυθμία. Αμέσως φανερώθηκε το δαιμόνιο. Οι γέροι δεν μπορούσαν να έρχονταν στο σπίτι μας να μεταλάβουν και πήγαινα εγώ με το αρτοφόριο και τους κοινωνούσα στο σπίτι τους, εκεί που είναι τώρα ο Πάτερ Γεδόν. Μου λέει το δαιμόνιο εκεί στην άκρη κάθεται, απ' έξω από την εκκλησία στη δυτή. Τον βλέπεις? Λέω, τον βλέπω, μου λέει. Ο ίδιος έλεγε ότι όταν λέει Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόμε, παράτητο ο διάβολος. Με τη δεύτερη φορά Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόμε αφρίζει. Τρίτη φορά άφαντος γίνεται. Να η δύναμη της ευχής. Και αυτός λοιπόν μας έλεγε ότι του έλεγε το δαιμόνιο, βρε σύλλε νομίζω ότι εγώ θα βγω από σένα, ναι, λέει. Τι λέει ο Χριστός? Τούτο το πνεύμα δεν εκπορεύεται, είναι προσευχή και νηστεία, λέει. Εδώ με τους γέρους θα φας και πίνεις με τους γέρους, νομίζεις θα βγω εγώ, λέει. Όπως λέει το Ευαγγέλιο, λέει. Ο σκοπός του δαίμονος ήταν να τον βάλει από την υπακοή.
Οπότε κατά τον κανονισμό όπως θέλει. Θα πας κάποιες αλικές, θα νηστεύσεις και τότε σε εγώ λέει θα βγω. Ο λογισμός δεν ήταν εκεί μέχρι του δαίμονας, ήταν να το φέρει σε μια απόγνωση και να το ρίξει μέσα στη θάλασσα. Αυτό που τον είσαι. Από πού άρχισε ο δαίμονας? Από το Ευαγγέλιο, ναι, εδώ που κατέληξε. Στο τέλος τον κατάφερε και βγήκε έξω. Και ήρθε κατόπιν ο Πάτερ Γέδρο. Την υπακοή φοβάται ο διάβολος, διότι είναι μίμησης Χριστού. Όπως λέει και ο Άγιος Θεόδωρος του Στουδίτης, ας έχει τα βουνά και τα όρια ο ενίκιος. Εμείς εδώ όλοι μαζεμένοι, εν πνεύματι αγάπης, με διάφορους χαρακτήρες, με διάφορα επαγγέλματα, με διάφορες ηλικίες, όλοι αγαπημένοι, ενωμένοι να υμνολογήσουμε τον Θεό. Βλέπετε ο Άγιος Θεόδωρος πως μιλούσε. Ο Άγιος δεν επενούσε την ησυχία. Είναι και η ησυχία καλή, αλλά την σήμερον ημέρα εγώ τουλάχιστον δεν την επένα. Πιστέψατε με πατέρες. Αυτός ο οποίος έφυγε από το γεροντά ή από το μοναστήρι του, δηλαδή από τη μετάνοιά του, και όσοι πέρασαν από το σπίτι μου, όλοι ελαττωματικά πνευματικά κάνουν. Εάν κάνουν τον κανόνα τους, τρόποντινά, 10 μετάνοιες που λέει ο λόγος και 2 κομποσχήνια, όταν πήγαν στην ησυχία έκαναν αυτή 10 μετάνοιες, έκαναν 5. Δεν καταλαβαίνεις ότι αυτό είναι μια άρνηση τρόποντινά, ότι ο Θεός δεν σου ενέκρινε να φύγεις από τη μετάνοιά σου. Αφού θέλεις να ησυχάσεις, έπρεπε από 10 μετάνοιες να κάνεις 15. Και αντί 15, ούτε 10 τον κανονικό κάνεις 10. Πάτερ μου, αυτά με την εξομολόγηση δεν συγχωρούνται. Να κάνεις τα πνευματικά σου, να κάνεις και περισσότερο να συμπληρώσεις τα κενά τα οποία άφησες στο παρελθόν. Έτσι τους μιλώ. Όσοι πέρασαν από εκεί, τα ίδια. Τα ίδια. Ο πρώτος και ο μεγαλύτερος εχθρός του ανθρώπου δεν είναι ο διάβολος, όχι. Είναι ο λογισμός του ανθρώπου. Όταν πιστεύεις το λογισμό σου, δεν θα είστε τέλος καλό. Δεν γνωρίζω, την άλλη φορά σας είπα για αυτόν που με κάλεσε κάτω στα Καρύλα να τον μεταλάβω και δεν ήταν άξιος να μεταλάβει. Επειδή επίστευε το λογισμό του. Δεν θυμάμαι αν σας το έχω πει αυτό το ιστορικό. Ναι. Άλλος να πούμε. Επίστεψε το λογισμό του. Επίστεψε το λογισμό του, τα ίδια αποτελέσματα έχει. Κάπου, μετά τη λειτουργία. Πατέρες, καθίστε να πιούμε ένα νερό. Ναι. Γέροντα, αυτό που κάνεις δεν είναι καλό. Οι πατέρες να αφήνουν στους οχόντες να πάνε στα κελά τους, στα σπίτια τους. Παιδί μου, εσύ είσαι υποτακτικός. Τώρα αρχίζεις και συμβουλεύεις το γέροντα. Δεν κάνεις καλά. Να πεις να είναι ευλογημένο γέροντα. Μα έτσι και έτσι. Τον κατόρθωσε ο πειρασμός, τον έβγαλε από τη σκέπη του γέροντά. Πήγε σε Καρούλη. Ελαττωματικά πνευματικά κάνει. Πήγε σε άλλο μέρος. Στο τέλος πήγε μονάχος. Πέρασε κάποιες από την Πάτρα και μου λέει, Πάτερ Εφραίμ, ο τάδε λέει είναι ιερεύς? Όχι, του λέω. Όταν του χτύψα την πόρτα, άνοιξε και με εσταύρωσε έτσι. Λέει, είστε ιερεύς? Μόλις τελείωσα τη λειτουργία. Βλέπετε, επίστευσε το λογισμό, έφυγε από τον γεροντάφο, έφυγε από τους γειτόνους, αυτοχειροτονήθηκε ιερεύς, έτσι τελείωσε. Γι' αυτό ο άνθρωπος να μην πιστεύει το λογισμό του. Έχεις το λογισμό σου να πεις το γεροντά σου. Και ό,τι ο Θεός φορτίζει το γέροντα, αυτό να ακούσεις. Μη πιστεύεις το λογισμό σου. Γιατί ο διάβολος δεν βιάζεται. Λίγο θα σε πάει εκεί που θέλει αυτός. Ρίσον το παραβάνει ή το ησυχάζει. Γι' αυτό σε όλους, αν είναι ένας τρόπος να υποτακτικός, πήγαινε στο γέροντα σου. Πήγαινε στο γέροντα σου. Θέλεις να σωθείς. Ο Θεός για να σε ρίξει τον τάδε το γέροντα ήξερε καλύτερα από σένα. Να πας εκεί να κάνεις την υπακοή σου.
και ξέρει ο Θεός πώς θα σε σώσει να πούμε. Μην ακούς το λογισμό σου. Μην ακούς. Αν ακούεις το λογισμό σου, τότε όπως οι άλλοι το ίδιο αποτέλεσμα θα έχεις και εσύ. 5 χρόνια με πολεμούσε ο διάβολος να φύγω από τα γεροντά μου, από Παγγιφόρο. Ούτε ένα βήμα δεν έκανα. Προς ότου ο πόλεμος έφυγε μονάχος. Όταν εννοείται εγνώρισα το γέροντα εσύ, εγνώρισα κάποιο επίπεδο καλύτερο, μεγαλύτερο από ότι είχε το σπίτι μας να πούμε. Οπότε λέμε θα φύγουμε. Και όμως δεν έφυγε. Όχι. Φεύγεις από το γεροντά σου? Ναι. Φεύγεις από το Θεό σου. Ήξερε ο Θεός τι έκανε. Δεν μπορούσε να γεννηθείς εσύ πιο μπροστά από τον Παγγιφόρο, ούτως ώστε τον Κύριο να είναι υποτακτικό σου. Όχι, ξέρει ο Θεός. Γι' αυτό το μεγαλύτερο κατόρθωμα είναι του υποτακτικού να πει να είναι ευλογημένο. Να είναι ευλογημένο. Με αυτό σπάμε τρόποντινά τα κέρδη του πειρασμού να πούμε. Η υπακοή είναι μίμησης Χριστού. Ναι, στην αρχή πόσο αίμα θα χύσεις να πούμε. Μα αυτό είναι. Αν είσαι εργάτης, αν είσαι βιαστής, δεν θα ακούσεις το θα πεις να είναι ευλογημένα γερόντα. Μα αυτό που μου λέει ο γεροντάς μένει στραβό. Και στραβό να είναι πάτερ, κάντο εσύ. Ποτέ δεν λέει ο γέροντας στραβό πράγμα. Αλλά ο πειρασμός σου τα φέρνει εσένα στραβά. Κάντο αυτό το οποίο σου λέει ο γέροντας και σε καλό θα βγει να πούμε. Το κατά μόνος πάτερες δεν είναι τη σήμερα ημέρα έπαινε το. Όχι. Στο Γεροκαλίνικο πηγαίνανε. Πήγε κάποιος Ρώσος, λέει γέροντα μέσα στα καρόλια βλέπω τη νύχτα κάποια εκκλησία με φώτα λέει και μια γέφυρα να πάω να προσκυνήσω. Τη νύχτα το βλέπω, την ημέρα όχι. Πρόσεξε καλά, μη πας και θα πέσει στη θάλασσα και θα την υγείς. Άλλος πάλι έλεγε Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με και νόμιζε ότι έφτασε σε μέτρα να πούμε. Ήταν και αυτός ο Ρώσος. Και πηγαίνει στο Γεροκαλίνικο και λέει γέροντα, είδα ότι ένα δέντρο κυπαρίσι ήταν έτσι. Και εγώ έλεγα την ευχή και βλέπω έτσι έκανε το κυπαρίσι και κόπηκε σύριζα στο έδαφος. Αυτός είσαι εσύ του λέει. Ο Γεροκαλίνικο. Αυτός είσαι εσύ του λέει. Γιατί πιστεύεις στο λογισμό σου ότι έφτασε σε μέτρα. Δεν πείτε το λογισμό. Ναι. Γιατί δεν πάει αυτός να κάνει παππού. Πέστε μου εσείς τώρα έναν άνθρωπο ο οποίος έφυγε από τη μετανιά του ή το μοναστήρι του ή το γεροντά του. Αν πήγε υποτακτικός. Όλοι γεροντάδες. Θα το πω. Όλοι γερόντες. Έρχομαι να πω ότι είσαστε μακάρι που είσαστε υποτακτικοί, διότι και τον υποτακτικό πέρασα και το γέροντα είδα να πω. Και τα δύο καλά είναι, και τα δύο καλά. Αλλά ο υποτακτικός είναι βασιλάς. Αμεριμνία, απάτεια, όχι σωματική και πνευματική. Έχω γέροντα. Έχω γέροντα. Μέσα αυτό κόβεται το πειρασμός. Και στην Αγιάννα και στην Νέα Σκήτη. Επήρε ο Θεός τον υποτακτικό και έπειτα πήρε το γέροντα. Και την παραμονή που θα πέθνεις και ο υποτακτικός ή ο διάβολος και του λέει τώρα λέει, αύριο θα έρθει να σου πάρει την ψυχή διότι χρωστά αυτού το εκείνο πολλά. Τον απογοήτευσαν, τον έκοψε όλη την ελπίδα. Μπαίνοντας ο γέροντας μέσα τον είδε ταραγμένο. Λέει παιδί μου γιατί σε βλέπω ταραγμένο. Με διότι αυτό και αυτό λέει. Αυτό λέει. Αχ παιδάκι μου. Όταν έρχεται εγώ είμαι υποτακτικός. Έχω γέροντα. Έτσι να το πεις. Όταν πει ο πειρασμός στην άλλη μέρα, κάτι σου βάντε του γλώσσα, τραβάτε το πολύ αυτό. Αλλά εγώ έχω γέροντα. Άφαντες όλοι οι γέροντες. Βλέπετε τι θα πει έχω γέροντα. Όχι έχω προσευχή, όχι πάτερ, δεν έχεις τίποτα. Δεν έχεις τίποτα. Θες να μάθεις προσευχή, να κάνεις παπποή. Άμα κάνεις παπποή θα βρεις προσευχή. Άμα δεν κάνεις παπποή και αν έχεις προσευχή θα την χάσεις. Θα την χάσεις. Πατέρες, μια φορά αντιμίλησα στον γέροντα.
που εγώ είχα δίκιο, δεν έφυγε το επόμενη φορά και έφυγε αυτός από μέσα μου. Άμα θες, κάνε πάλι αντιλογία στην. Έκανα 49 χρόνια παπάς. Μία μόνο λειτουργία που λειτουργήσα στη Νέα Σκήτη δεν κατάλαβα τίποτα. Και έχω αυτή την ενόχληση μήπως δεν ευλογήθηκε αυτή η λειτουργία. Επειδή λειτουργών δεν κατάλαβα τίποτα. Και λέω, αν δεν τελείωσε αυτή η λειτουργία, τι απολογία θα δώσω. Το μόνο πράγμα το οποίο φοβήθηκα είναι η λειτουργία. Και ο γέροντας βέβαια, αλλά πολύ όλη την ημέρα προπαρασκευαζόμενα, ετοιμαζόμενα για αυτή τη λειτουργία να πούμε. Όλη την ημέρα προσευχόμενα πότε να έρθει η ώρα εκείνα με σου ευλογημένη Βασιλεία. Λέει ο παπάς μέσα, ο δικός μου, ευλογημένη Βασιλεία. Εγώ απ' έξω εις τους απεράντους και ατελευταίους αιώνας. Από μέσα μου. Ευλογημένη Βασιλεία, εγώ στους απεράντους και ατελευταίους αιώνας. Ευλογημένη Βασιλεία. Επειδή τρόπον την άλλο έμαθε κάτι προσευχές λειτουργίας. Όχι μεταλήψεως. Ο παπάς δεν μεταλαμβάνει. Ο παπάς λειτουργάει. Παπά, θα έχουμε λειτουργία σήμερα. Δεν λέει ο παπάς, εγώ θα πάω να μεταλάβω, θα πάω να λειτουργήσω. Άλλο είναι μετάληψη, άλλο είναι λειτουργία. Γι' αυτό ο καθένας από τους σειρείς, αν επιδοθεί σε αυτόν τον τομέα, σε αυτόν τον δρόμο, τις ευχές, αυτοχέλιες προσευχές της λειτουργίας, εκεί θα βρει άυριστο, εκεί θα βρει αυτό το θησαυρό, το οποίο εχθές δεν το ήξερες, αυτό το θησαυρό. Εκεί θα βρεις χάρη, εκεί θα βρεις να πούμε πώς αυτή την ώρα οι άγγελοι να πούμε υμνολογούν τον Θεό. Οι άγγελοι ούτε κοιμούνται, ούτε τρώνε, ούτε αργοκινούν, ούτε αρχομέρινες. Πλευρά ή από την άλλη πλευρά. Πάντως όμως οι καλόγεροι το πρώτο θέλουν, διότι και το λόγο που φορούμε είναι σημείων πένθος, λύπης. Μακάρι πενθούντες, μακάρι κλαίοντες, μακάρι ονειριζόμενοι, μακάρι εδώ. Εμείς την χαρά δεν την θέλουμε εδώ, τη θέλουμε στην άλλη τη ζωή. Γι' αυτό προτείνουμε ως επιτοπλίστων το πρώτο, να κινήσεις θεωρίες, ούτως ώστε να σου έρθουν τα δάκρυα. Και όταν έρθουν τα δάκρυα, τότε θα οδηγηθεί σε άλλες θεωρίες βαθύτερες από τα δάκρυα. Τώρα ο αδελφός λέει στην Εκκλησία, το ίδιο λέει και στην Εκκλησία. Εάν δεν έχεις κατάσταση, μπορείς να πεις την ευχούρα. Όταν δεν έχεις, τότε θα παρακολουθήσεις τα ψαρσίματα, τα διαβάσματα που είναι εκεί στο αναλόγιο, καθώς και στη λειτουργία. Έτσι είναι. Και στη λειτουργία πολλές φορές ο άνθρωπος έρχεται σε έκσταση. Δεν ακούει εκείνα τα λόγια, όχι μάλλον δεν ακούει, μεταποιεί, θεοποιεί τα λόγια με τα φόβου Θεού, πίστος και αγάπης προσέρχεται. Πού πηγαίνεις? Να πάρεις το Θεό? Τότε χαίρεσαι. Εάν δεν έχει προηγηθεί η χαρά, δεν μπορείς παρά με δάκρυα να προσέρθεις, δάκρυα χαράς να προσέρθεις, να μεταλάβεις. Όταν έχουν προηγηθεί δάκρυα λύπης, μου συγχώρησέ με τα αμαρτία, στο έλεος σου, στην εσπλαχνία σου, στην αγάπη σου. Μας το είπες ότι Θεός ικτήριμον και ελεήμον, μακρόθυμος και πολέλος. Μας το είπες. Εκεί στηρίζομαι και προσέρχομαι. Αναξίος. Ο δις άξιος, λέει και ο ιερεύς όταν προσεύχεται. Και εκεί περισσότερο στηρίζεσαι. Και προσέρχεσαι, να σας πω, πολλοί από τους πατέρας τους κατονακιώτας, που πολλοί που ερχόντουσαν να μεταλάβουν, δεν άκουες τίποτε, μόνο έβλεπες τα δάκρυα έτρεχαν και τους μεταλάβουν. Ο γέρος αυτός, να πούμε, όλη τη λειτουργία δεν μιλούσε καθόλου, αλλά ήταν αισθημένος και τώρα είτε σε θεωρία ερχότανε, είτε σε βαθυτέρα έννοια της εσπλαχνίας του Θεού, διότι δωρεάν
βαπτιστήκαμε, δωρεάν μας έδωσε το βάπτισμα, δωρεάν μας έδωσε το σώμα του και το αίμα του, δωρεάν μας δίδει και τον παράδεισο. Δεν πληρώνουμε τίποτε. Εμείς θέλουμε μόνο, ο Θεός από εμάς θέλει καρδία καθαρά. Να προσέχουμε μόνο στον Θεό λοιπόν. Ο Θεός δεν θέλει μέσα στην καρδιά μας συντροφιές, θέλει μόνο Αυτός να βασιλεύει. Αν μπορούμε να το πετύχουμε, τότε πετυχαίνουμε και εύκολα την καρδιακή προσευχή. Πάντως όμως αυτό η προσευχή εξαρτάται και από την κατάσταση του ανθρώπου εκείνη την ώρα πώς θα προσευχηθεί. Και η κατάσταση του ανθρώπου εξαρτάται από τη χάρη. Πολλά οι πατέρες μας δίδαξαν, όταν έρθει η χάρις, τότε ο άνθρωπος γίνεται Θεός κατά χάρη. Πώς θα κάνουμε όμως να πετύχουμε να έρθει η χάρις μαζί μας? Υπακοή, όχι αντιλογία. Υπακοή, όχι αντιλογία. Έχω δοκιμάσει πατέρες και το ένα και το άλλο. Έχω δοκιμάσει και το ένα και την αντιλογία και την υπακοή. Η υπακοή είναι μίμησης Χριστού. Όποιος υποτάσσεται στον πρώτον, όπως υπακούει, αυτός χαριτώνεται περισσότερο. Και ο πρώτος χαριτώνεται, αλλά ο δεύτερος περισσότερο. Ο υπακούων, αυτός ο οποίος υποτάσσεται. Είναι δύο αδερφοί, τρεις. Αυτός ο οποίος υποτάσσεται στον πρώτον, αυτός παίρνει περισσότερη χάρη. Και ο πρώτος παίρνει, διότι έχει άλλη μέρημνα πώς να το διευθύνει, πώς να το κυβερνήσει, πώς να το κατευθύνει ένα πρόβλημα του μοναστηρίου. Ο άλλος όμως ο οποίος υποτάσσεται είναι πολύ ανώτερος. Η πείρα αυτό μας δίδαξε. Όσο για τα άλλα που είπε ο Πάτερ Ιωσήφ, να πούμε, είναι τροποντινά δευτερεύοντα. Κατά την ώρα μπορείς τροποντινά, η χάρις δεν μας εξετάζει μας πότε θα έρθει. Λέει ένας από τη συνοδεία μου, λέει σήμερα ήταν της μεταμορφώσεως και τα λοιπά, λέει δεν έχαρηκα. Δεν έχαρηξε μεταμορφώσεως, ναι. Μπορεί να χάρει την άλλη μέρα, που είναι καθημερινή. Όχι από το σεβάσμα της ημέρας, από την κρίση του Θεού εξαρτάται η χάρις. Βέβαια δεν είναι και καθολικός νόμος αυτός να πούμε. Αλλά πάντως όμως η κρίση του Θεού είναι διαφορετέρα από την κρίση των ανθρώπων. Άλλος χαροποιήθηκε απάνω στο μοτόρ, άλλος απάνω στο αερόπλανο. Η κρίση του Θεού είναι διάφορες. Άλλος χαροποιήθηκε πηγαίνοντας στην Αγιάνα, ένα άλλος μες στο Μήλο. Εκείνη την ώρα χαροποιήθηκε. Δεν μπορούμε να το κρίνουμε, γιατί ο Θεός τρόποντινα δεν μας χαριτώνει τρόποντινα μέσα στη λειτουργία. Μας χαριτώνει εκτός της λειτουργίας. Δεν μπορεί να το κρίνουμε αυτό. Μπορείς και μέσα στη λειτουργία να χαριτωθείς. Μπορείς στη λειτουργία να μην χαριτωθείς, να χαριτωθείς απάνω στο έργο σου. Αυτό είναι κρίση του. Κρίση. Το δικό μας είναι να πάντοτε να προσευχόμεθα. Όταν ο Θεός επισκέπτεται την ψυχή μας, θέλει και απαιτεί να την βρίσκει σε προσευχή. Να μην βρίσκει την ψυχή μας και τη διάνοιά μας μετεωριζομένη. Αυτό λυπεί τον Θεό. Λυπεί τον Θεό. Μπορούμε να έχουμε όλη τη μέρα αυτοσυγκέντρωση. Αυτό θα μας βοηθήσει. Όταν όμως έχουμε από εδώ, από εκεί, τότε γι' αυτό και άλλοι πατέρες συνιστούν ότι το βράδυ που θα πάμε να κοιμηθούμε, ας κάνουμε μια ανασκόπηση πώς περάσαμε στην ακολουθία, πώς περάσαμε όλη την ημέρα. Μήπως πουθενά έτσι δεν κάναμε καλά, μήπως μας έρθει κανένας λογισμός όχι καλός, μήπως κάναμε καμιά παραποιή, μήπως τούτο, μήπως κάτι θα βρούμε. Τότε στην άλλη μέρα μην το ξανακάνουμε. Πάντως στο τέλος της ακολουθίας αυτό δείχνει να πούμε αν κάναμε καλά την ακολουθία, ναι ή όχι.
στον πόνο, οδόν, η αρρωστία. Πότε ο Χριστός ευαρέστησε τον πατέρα του, όταν θαυματουργούσε κάτω ή όταν ανέβηκε απάνω στο σταυρό? Σε ρωτώ. Πότε? Γιατί κατέβηκε ο Χριστός στη γη? Για να σταυρωθεί. Είναι ώρα που ο Θεός σε δοκιμάζει. Θα υπομένεις αυτόν τον σταυρό? Δεν μπορώ. Τότε δεν είναι άξιος χάριτος. Όπως ο Χριστός θα ανέβηκε στο σταυρό, έτσι θέλει και οι μαθητές του να ανεβαίνουν, να γίνουν όμοιοι του. Τότε τους δοξάζει και ο Χριστός. Και ο Χριστός ήρθε για αυτό το σταυρό ήρθε. Όταν εμείς ανεβαίνουμε στο σταυρό, πρώτος ο γέροντας εδώ, ως μιμητής και ο μαθητής, ανεβαίνει πολλές φορές στο σταυρό. Δεν μας το λέει. Ετούτος όμως εμείς το αισθανόμεθα. Δεν μας το λέει. Και γιατί δεν μας το λέει? Γιατί? Διότι δεν θέλει να μας λυπήσει. Η πατρική του αγάπη δεν θέλει να πει ένα λόγο να μας λυπήσει, και τη μέσα του λυπείται, θλίβεται, συντρίβεται, σταυρώνεται. Δεν θέλει να μας λυπήσει. Η πατρική αγάπη πολύ υπερέχει. Τα καταπίνει όλα μέσα του. Και όχι όλα αυτά, αλλά και μεγάλη χαρά. Και μεγάλη χαρά τα καταπίνει. Εσύ όμως ελείψες το γέροντά σου. Δεν κάνεις καλά. Δεν κάνεις καλά. Πατέρες, θα σας πω ένα δικό μου. Ευρισκόμενοι σε αυτές τις καταστάσεις της προσευχής, πολλές φορές να πούμε, όχι παραπήρα, δηλαδή μίλησα σε όχι καλή συμπεριφορά για τον γεροντά μου, τον παπά Νικηφόρο. Και ακούω μέσα φωνή, μέσα μου, δεν κάνεις καλά. Πιο φρόνημα. Μέσα η χάρις δηλαδή καθοδηγεί τον άνθρωπο. Γι' αυτό ο γέροντας και τα μάτια μας. Ο γέροντας. Πόσο αξίζει ο γέροντας εμείς δεν το ξέρουμε. Ούτε μπορούμε να το καταλάβουμε. Μόνον ο πειρασμός ξέρει τι θα πει γέροντας. Το γέροντα τον τρέμει ο πειρασμός. Γιατί είναι αντιπρόσωπος του Χριστού. Και όταν υποτακτικός κάνει υπακοή στο γέροντα, άλλος Χριστός γίνεται. Και αυτά τα λέω εκ πείρας. Τα δοκίμασα και το ένα και το άλλο. Όταν υπασχέθηκα σε έναν να πάω να λειτουργήσω, ο γέροντας εκατόταν να πάνε στον Αγίου Βασίλη. Και ήταν μάλιστα το Αγίου Χρυσοστόμου. Πότε θα έχουμε λειτουργία το Αρχοκάτω, τώρα το Αγίου Χρυσοστόμου. Δεν θυμάμαι, δεν απόκρι, δεν θυμάμαι, αλλά θυμάμαι το Αγίου Χρυσοστόμου. Άντε στα κατουράκια δεν θα πάω να κάνω μια λειτουργία, να κάνω μια λειτουργία. Τώρα τα πέφτευσα λίγο τώρα. Πού θα πάω? Καλά. Πήγα στο γειτονά μου και λειτουργήσα. Όταν τελείωσα τη λειτουργία, πιστέψατε με, έγκλημα έκανα. Έγκλημα. Τέτοια πληροφορία πήρα μέσα μου ότι έκανα έγκλημα. Δεν είναι ίση, πάτερ μου, και ο γέροντας και ο άλλος. Όχι, δεν είναι ίση. Αλλιώς να πεις ένα λόγο στο γέροντα, αλλιώς να πεις ένα λόγο σε ένα γείτονα. Όχι. Καλή είναι και οι δύο, αλλά ο γέροντας όμως είναι πολύ ανώτερος.
και πήγα πάνω, λέω Γέροντα αυτό και αυτό με συνέβη. Δεν λέω παιδί μου τι να σου πω, εφόσον ο Θεός σε τιμώρησε και σου έδωσε ότι έκανες φόνο, έγκλημα, εγώ τι να σου πω. Εφόσον ζει ο Γέροντας από τα μιέφη, γιατί έρχεται και ώρα πάντα να συνοδεύεται η κάθε ώρα, κάθε και στιγμή με προσευχή. Να μην μετεωρίζεται ο νους. Να μην μετεωρίζεται. Τώρα θα πείτε και από τη Μέρινα και θέλω να φτιάξετε αυτό το μηχάνημα και όπως μπορείς και το μηχάνημα να κάνεις και την προσευχή να μην την παραλείπεις. Είναι σαν να έχεις δύο μυαλά, δύο κεφάλια. Το ένα κεφάλι θα είναι στην εργασία και το άλλο κεφάλι θα προσεύχεται. Βαδίζεις σε έναν δρόμο. Εκπήρασο μηνό. Μέσα λέει, να ακούσω, τι λέει μέσα τώρα, τι λέει μέσα. Λέει την ευχή της τρίτης ώρας. Τι λέει τώρα, την ευχή της ενάτης ώρας λέει μέσα. Και αυτό έχει την αρχή να πούμε από την ευχούλα. Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν. Από εκεί αρχίζει, είναι σαν το μικρό παιδάκι που μαθάνει το αλφάβητο και έπειτα λέει τις συλλαβές, συλλαβίζει, έπειτα λέει την μια σειρά και το άλλο το βιβλίο, έτσι. Αρχίζει από το Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν. Σαν να πω ότι που χτίζει ο χτίστης μια πέτρα και γίνεται ολόκληρη οικοδομή. Και μια πέτρα είναι η ευχούλα, Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν. Αυτό θα κτίσει λίγο και θα κτίσει ολόκληρο σπίτι και δεν θα το καταλάβεις πώς χτίστηκε αυτό το σπίτι. Ναι, αλλά από τη μια πέτρα άρχισε. Έτσι και λένε και άλλοι πατέρες. Κατά την κατάσταση που θα έχει ο άνθρωπος θα πει και την ευχούλα. Οι άλλοι πατέρες και ιδίως ο Άγιος Γρηγόριος ο Συναήτης το λέει μέσα ότι η ευχή δεν είναι μία για όλους τους ανθρώπους. Αναλόγως της καταστάσεως. Ο άλλος λέει Κύριε Ιησού Χριστέ Ιε του Θεού ελεησόν. Ο άλλος λέει Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν. Ο άλλος λέει Ιησού Χριστέ μου ελεησόν. Άλλος λέει Ιησού μου ελεησόν. Άλλος Ιησού, άλλος τίποτα. Το τίποτα είναι έχει σε ένα ανώτερο βαθμό να πούμε που δεν μπορείς να μιλήσεις εκείνη ώρα, μόνο απολαμβάνεις αυτή τη γλυκέτα. Όταν υποβιβάζεται αυτή η κατάσταση, τότε σου βλέπεις μέσα σου και λέει την ευχή η καρδιά σου. Τότε σε εκείνη την ώρα μπορεί να λύσει και πολλά προβλήματα. Ενώ προηγουμένως δεν άκουες την ευχή. Όταν ήρθες στο τέρμα, το ορμάτσο, στο ζενή, δεν άκουσες, μόνο απολάμβανες έτσι. Όταν υποβιβάσεις, ακούς και την καρδιά σου λέει και την ευχή, οπότε μπορείς να αυτοκυριαρχήσεις εκείνη τον ώρα. Στο άλλο όμως δεν μπορεί να αυτοκυριαρχήσεις. Όχι ότι δεν μπορείς, αλλά δεν σε αφήνει αυτή η γλυκή της να μεριμνήσεις για άλλο πράγμα. Δεν σε αφήνει, σε τραβάει. Και τα παρατάς όλα και κάθεσαι σαν ένας άψυχος και παραπλανά. Πόσο θα διαρκέσει αυτό είναι κρίση στο αιώνα. Πόσο θα διαρκέσει αυτό το πράγμα. Μπορεί να διαρκέσει και μισή ώρα, μπορεί να διαρκέσει και 5 λεπτά, μπορεί να διαρκέσει και περισσότερο. Χτες προχτές διαβάσαμε τον Εσπερινό της Μεταμορφώσεως. Εκεί που λέει ο Θεός στον προφήτη την Ηλία ότι μετά που έφαγε 40 μέρες και περπάτησε, το πρώτο λέει φωτιά συντρίβων όρια και βουνά κι ούτε είναι εκεί ο Θεός. Έπειτα λέει ως εν σεισμό κι ούτε είναι ο Θεός εν το σεισμό. Και έπειτα πυρ κι ούτε είναι ο Θεός εν το πυρ. Και άβρα λεπτή εκεί είναι ο Θεός.
στην άβρα τη λεπτή, η οποία μόνο τη νύχτα μπορεί ο άνθρωπος, εάν θέλει ο Θεός να το χαριτώσει. Την ημέρα δύσκολα απολαμβάνει αυτό ο άνθρωπος, διότι την ημέρα έχει πολλούς λογισμούς μέσα μου. Τη νύχτα το απολαμβάνει. Όταν έρθει η χάρις, ξεχνάς και τις λήψεις, τα βάσανα χαλάρι να γίνουν όλα. Όταν έρθει η λύπη, ξεχνάς τη χάρη και λες, αμάν, ο Θεός με εγκατέλειψε, ούτε να προσευχηθώ όλο εδώ, τίποτε ο Θεός πάει, με εγκατέλειψε, ούτε τρόπο να με έχει για την κόραση. Όταν γυρίσεις την άλλη πλευρά, ξεχνάς τα πρώτα, αν γυρίσεις τα πρώτα, ξεχνάς τα δεύτερα, έτσι είναι. Αυτό γυμνάζεται ο άνθρωπος στην ταπείνωση. Ουχή εγώ αλλά η χάρη σε συνεχή, όπως έλεγε και ο Απόστολος. Γυμνάζεται ο άνθρωπος στην ταπείνωση. Αν είδε το άνθρωπο ο οποίος έχει χαρίσματα, έχει ταπείνωση. Είδε το άνθρωπο ο οποίος δεν έχει χαρίσματα, υπερβάνεια έχει. Γι' αυτό ο Θεός δεν τον στεφανώνει, δεν τον χαροποιεί. Εργαστότερο με την αναπνοή την ευχή. Θα κοπιάσεις αλλά δεν θα βρεις, θα βρεις ψίχουλα. Και αυτό χρειάζεται και ο Δήμος. Θέλεις εσύ να βρεις έτσι καρδιακή προσευχή, νοερά προσευχή, να μην έχεις τίποτε. Να μην έχεις τίποτε μπροστά σου, γιατί κοπιάζεις το σώμα επειδή ήρθες στο εργόχειο. Μπορεί να πεις την ευχούλα, Κύριε Σου Χριστέ, αλλά όχι η νοερά προσευχή. Δεν συμβαδίζουν. Την ευχή μπορεί να τα πεις. Κύριε Σου Χριστέ, λέει σώμα και την ευχή να πεις και θεωρία να πεις όταν εργάζεσαι. Αλλά τη νύχτα δεν μπορείς να πούμε να έχεις εκείνη την προσευχή την οποία έχεις την ημέρα. Είναι καλύτερα της νύχτας. Οπότε και αυτό συγκέντρωση έχεις. Και το σώμα σου ξεκουράζεται έτσι. Και τότε μπορεί να πεις την ευχούλα. Τότε μπορεί να βρεις. Ενώ την ημέρα αν βρεις να πούμε 2 βαθμούς, τη νύχτα μπορεί να βρεις 10. Διότι η νύχτα έχει πολλές θεωρίες. Η καλύτερα προσοχή είναι της νυχτός, όχι της ημέρας. Ναι, αλλά η ημέρα προδιαθέτει τη νύχτα και η νύχτα προδιαθέτει την ημέρα. Έτσι. Αλλά η καλύτερα προσοχή είναι τη νύχτα. Εάν μπορούσε να μας πει ο Γέροντας κάτι, εάν μπορούσατε να μας πείτε κάτι σχετικά με το πάθος και την αμαρτία. Ποια σχέση υπάρχει μεταξύ πάθους και αμαρτίας και ποιες αμαρτίες εμποδίζουν κατ' επέκταση και τη Θεία Μετάδοση. Κατ' επέκταση σε αυτά που λέγατε χθες. Τώρα, ξέρεις, μ' ανέβωσες πολύ ψηλά και μάλλον θεολογικά πρέπει να μιλήσεις το εγώ ή πρακτικά. Όπως τα βλέπετε εσείς και τα δύο. Ο καλύτερος σύμβουλος, οδηγός είναι η συνείδηση του ανθρώπου. Όταν θέλεις να κοινωνήσεις, προετοίμασε τον εαυτό σου όχι μόνο να αφοσιωθούμε, να πούμε στις αρχές της μεταλήψεως και τρόποντινά να πάμε να κοινωνήσουμε. Αυτό είναι, πώς να σας πω, είναι ο κατώτερος, ο πλέον άσχημος βάσης δηλαδή. Διάβασε τη μετάληψη να κοινωνήσεις. Όχι. Όσο περισσότερο προετοιμάζεσαι με δικές σου προσευχές, με μια δική σου αυτοσυγκέντρωση, με μια τρόπο ό,τι μπορείς πνευματικό να κάνεις, τόσο και περισσότερο όταν θα πας να μεταλάβεις θα αισθανθείς. Όταν κάτι τι σε ενοχλεί, βολιδοσκόπησε αυτό το πράγμα, αν μπορεί να σε υστερήσει τη Θεία Μετάληψη, ναι ή όχι. Πάντως υπάρχει ένα τρόπο, ένα οροθέσιο. Αυτό το πράγμα
είναι αμαρτία. Μην πηγαίνεις να μεταλάβεις, να εξελαιώσεις πρώτα τον Θεό και έπειτα να πας να μεταλάβεις. Η συνείδηση θα στο πει αυτό το πράγμα. Όταν όμως δεν γίνεται αυτό το πράγμα και πηγαίνεις, δεν θα καταλάβεις τίποτα. Και η αμαρτία και η αρετή εξαρτάται από τον βαθμό των πνευματικών τον οποίον έχει ένας άνθρωπος. Αλλιώς να αμαρτήσει ένας ο οποίος είναι στην αρχή και αλλιώς να αμαρτήσει ένας άλλος ο οποίος έχει μεγαλώσει. Αλλιώς θεωρεί η κρίση του Θεού είναι διάφορος. Εγώ σας έχω πει ότι μια φορά που κατέβηνα το γεροντά μου, 3 ώρες παρακαλούσα το Θεό να με συγχωρέσει. 3 ώρες. Διότι αλλιώς να κατακρίνεις το γεροντά σου, αλλιώς να κατακρίνεις ένα γείτονα. Και οι δύο αμαρτίες είναι. Αλλά η μία αμαρτία από την άλλη διαφέρει. Σε ένα μοναστήρι του Αγίου Όρους, το γνωρίζετε, ιδιόρυθμο, είπε ο παπάς στον αγωγιάτη, κύριε Δημήτρη, μου φέρνεις και εμένα 5-10 φορτία ξύλα, να κάψω το χειμώνα. Πάσε εδώ, παπά Έφρεμ. Έφερε, φέρε το από εδώ το ζω, όχι από εκεί, το ζω φοβάται η γεροντά και να φέρει το παιδί, μαλώσου. Ας συγχωρείτε και εσύ ασυγχωρείτε. Έφυγε. Ο Γιάννης πήγε πάνω στο βουνό. Ο παπάς τώρα τι πρέπει να κάνει? Μπορεί να λειτουργήσει, να φέρει σε αδιαφορία ότι εγώ είχα το δίκιο? Όχι. Μπορεί να λειτουργήσει? Όχι. Τι να κάνει? Τώρα μάχονται δύο. Καλά. Αύριο που θα έρθει, γιατί ήταν βραδάκι. Αύριο που θα έρθει ο αγωγιάτης, του λέω ότι να με συγχωρέσει. Ο άλλος λέει, καλά, αν δεν έρθει ο αγωγιάτης αύριο και έλαβε ένα τηλεγράφημα από τη γυναίκα του να πάει γιατί το παιδί αρρώστηκε και τι θα κάνεις? Πάτερ, εδώ είναι ο θησαυρός του καλογίου. Προσευχή. Παναγία μου, τι να κάνω? Τον Ιβύρον ήταν το μοναστήρι. Αγία Πρωταΐτισσα, τι να κάνω, βοήθησε με. Και ραγνοβόλος έρχεται η πληροφορία, η έμπνευση, να πούμε, η παρουσία της Παναγίας. Όλοι μας ξέρουμε ότι τα μοναστήρια, τα αγιοποιητικά, όταν μας είναι βρύδες, κλείνουν. Έχουν όμως ένα πορτάκι μικρό τόσο, που εν καιρό σπάνια τα ανοίγουν αυτά. Ανάβει λοιπόν ο παπάς, το πανάρι του, περνάει το καρδάκι και ανεβαίνει απάνω, στο βουνό. Καλησπέρα σας, καλώς τον παπά. Εγώ λέω, κύριε Γιώργο, να με συγχωρέσει, μου μίλησα εκεί. Δεν πέρα, όχι, να με συγχωρέσει. Σκόσε με τη σύνορα, σκόθηκα και κατέβηκε κάτω ο παπάς πάλι και λειτουργήσε την άλλη μέρα. Βλέπετε ότι σε κάθε περίπτωση επιβάλλεται η προσοχή. Δεν μπορείς εκείνη την ώρα τι να κάνεις, θα σταθείς, δεν ξέρεις τι να κάνεις. Παναγία, τι να κάνω? Και σε βοηθάει η Παναγία. Δεν μπορείς πάτερ να λειτουργήσεις. Μη τα αμαρτήματά μου κολλήσω συνηθάτε παραγενέσαι το Άγιον σου Πνεύμα. Πάτερ μου, λειτουργάμε, μεταλαμβάνουμε, η χάρις κατέρχεται, αλλά μη είστε ένας κατάφωνα, το λένε αυτό. Και εγώ με το γεροντά μου ήρθαμε σε μια διαφωνία, ήθελα να πάω να λειτουργήσω. Δεν με επιτρέπει συνείδησης να πάμε να λειτουργήσω. Πήγε ο γεροντάς, δεν άκουε, και εγώ αυτό το δρόμο θα βαδίζω τώρα, αυτό δεν ακούω καθόλου, το λίγο. Είχε μια αγρυπνία, νομίζω της Παναγίας, αύριο μεθαύριο. Τώρα να πάω πες στο γέροντα, ευλόγησε μου στους όλους πατέρας, είναι κάπως έτσι αχλαγωγία. Γράφω ένα γέροντα, όταν σου λέω ευλόγησε, να μου λες τόσες φορές για να μπορέσω να λειτουργήσω. Το γράφω και του πήγα στη γέροντα και το δίνω στο γέροντα. Μπαίνει τόσες φορές. Και έτσι πώς αναπάθηκα. Αναπάθηκα τι έγινε και εδώ δεν μπορεί να λειτουργήσει. Αυτό όχι μόνο με το γέροντα και με τις άλλες τους παραδικούς. Και με ένα κοσμικό άνθρωπο.
Δηλαδή αυτό είναι κρίσεις αν μπορεί να λειτουργήσει, να μην μπορεί να λειτουργήσει. Ναι, ο άλλος όμως δεν λειτουργά. Αμαρτία από αμαρτία και αρετή από αρετή διαφέρει. Έχει βαθμούς. Έχει βαθμούς. Η συνείδησή σου επιτρέπει να κοινωνήσεις. Είναι και άλλη φορά ήρθαν πάλι σε μια διαφωνία με τον γέροντα. Δεν αισθάνθηκα εγώ να πούμε έτσι προθυμία να πάω να λειτουργήσω να πούμε. Δεν θα λειτουργήσει. Φτάσαμε στο τέλος της λειτουργίας. Λέω γέροντας του, με τα λόγια σου πέρα. Θα πω το πίσω στο ράδις, προσέχετε. Τι ο άλλος ο παραδερφός μου, ο πατετροπός, τόσες φορές μου λέει, δεν θα πάει πάλι για τον αυτό, πάντοτε νίκαια και τα απόθεσε στη μπροστομήνη. Η ψυχή μου φώναξε. Νυφία μου, Ιησούς, νυφία μου. Σταμάτα και θα κοινωνήσω. Επειδή τρόπον κοινά έκρινα αυστηρός από τον αυτόν. Δεν μπορεί να κοινωνήσει, γιατί έλειψε ο γέροντας μου. Δεν ήταν τρόπον την να πω το σώψε να μην κοινωνήσω να κάνω. Άλλη γνώμη εγώ, άλλη γνώμη εγώ. Τώρα σου θα πάμε, όχι καλύτερα μην πάμε γέροντα σήμερα, να πάμε την Τετάρτη στη Δάφνη. Δεν είναι, καλά, αλλά αυτό δεν εμποδίζει τη Θεία Μετάληψη να πούμε. Όπως εδώ. Αν δεν φώναζε η ψυχή μου, θα την κατέπλαινε, δεν θα κοινωνήσει. Δεν σας έχω πει να πούμε, όταν άφησε τη λειτουργία μου, λέω, τώρα άνθρωποι κράτησε 49 χρόνια. Ένα χρόνο ακόμη έφυνα 50 χρόνια παπάς. Όταν άφησα τη λειτουργία, λέω, δεν θα κοινωνήσω 40 μέρες, γιατί πολλά άλλα κάνει εγώ και δεν θα κοινωνήσω 40 μέρες. Τελείωσαν 40 μέρες, λέω, και δεύτερο ακόμη 40 μέρες. Όταν έφτασαν 50, η ψυχή μου έκλαιγε. Έκλαιγε η ψυχή μου. Τόμπονα, με αδίκησες, λέω, άκουσε παπά, τώρα πες δεν μπορεί να χτύπησε την ψυχή μου, να κλέψει. Και τι επικοινωνήσα και να πάρει. Έτσι. Άνθρωπος κάνει, τώρα αφήνει το ζητήμα. Δεν μπορούσε να κρατήσει. Έφτασε στο 50, person δεν μπορούσε να κρατήσει, λέω σταμάτα να κοινωνήσω. Γι' αυτό ο καλύτερος σύμβολος του ανθρώπου είναι η συνείδηση. Αλλά μη και τεκτικούμε και πολύ, αλλά ό,τι και να χαριζόμαστε και πολλά να πούμε. Αν έχεις ένα μεγάλο πρόβλημα, τροποτινά να πούμε, μη κοινωνάς, να είσαι επί το ασφόλος. Πήγαινε στο κομματικό, στο γεροντάς και έλεγε το πρόβλημα. Όταν λέμε αμαρτία είναι σοβαρό γέροντα.